Τι άσχημο σπιτάκι! Αυτό εδώ είναι καλύτερο. Μου αρέσει πιο πολύ. Εσένα, κούκλα? Ναι! Και σε αυτήν! Της άρεσε! Πολύ ωραία! Εσύ ποιος είσαι? Όχι! Άσε με! Περίμενε! Τι ήταν αυτό? Κυρία Μόλι, περάστε. Σε ευχαριστώ, Ταν. Αυτή είναι η αγαπημένη μου κούκλα Μπραντς. Και αυτό είναι το όμορφο σπιτάκι της. Πάμε να παίξουμε. Ξεκινάω. Είσαι τόσο φτωχή. Βρε, είναι αγένεια να μιλάς έτσι. Ταν, το γάντι, σε ευχαριστώ. Γεια σου, Τζες. Πρέπει να καθαρίσω το μισό μου σπιτάκι. Εδώ έχει πολύ βρωμιά. Τι είναι αυτή η κολώδης ουσία? Χάλια, αηδία. Τι έχω στην τσάντα μου? Κουτάκι κοκακόλα, αρουραίος. Οδοντόβουρτσα. Τέλεια. Θα πάρω λίγη οδοντόκρεμα και τώρα καθαρίζω το σπιτάκι. Έτσι. Τώρα θα τα καταφέρω. Και άλλο στα φιλιά. Τι κάνει, Τζες? Κατάφερα να καθαρίσω το σπιτάκι. Τέλεια. Τώρα είναι τόσο λευκό και καθαρό. Σούπερ. Θα πάρω χρωματιστό χαρτί για διακόσμηση. Κόβω πράσινους θάμνους. Παίρνω ψαλίδι, πάμε. Πολύ ωραία. Και εδώ λουλούδια. Μαζεύω τα κομμάτια, σούπερ. Τώρα στολίζω το σπίτι. Τι ομορφιά. Κούκλα μου, πώς σου φαίνεται? Κράτα τη βολιά. Άφησε τα χρωματιστά αποτυπώματά σου σε όλο το σπίτι. Ξεκινά. Έτσι. Τι ωραία και φωτεινά που είναι. Και τι να κάνουμε εδώ? Το ξέρω. Μου έμεινε λίγο χρωματιστό χαρτί. Κόβω τα απαραίτητα κομμάτια, προσθέτω παράθυρο και πλαίσιο. Τόσο φωτεινό. Σιγά τα λάχανα. Εγώ θα κάνω κάτι ακόμα καλύτερα. Δώσ' μου τώρα